τον πύργο. Ναι, ναι ρε, θα την πάρεις. Για μένα διακοπές πες είναι έτσι, τι θες τώρα. Ναι ρε φίλε, εγώ δεν είδες τι είπα που μου λέει κάνε μπάνιο. Σαπούνι, τέλος. Διακοπές δεν υπάρχει σαπούνι. Ναι, εσύ δεν μπορείς. Δεν θα μπορώ. Το μαλλιγάρι. Ρε πουτάνα. Και διακούλες όρθιες κοιμάται. Έλατε. Πού τον πας αυτόν. Ναι, εύκολα. Κάνε φίλε, να το κάνει. Πάρε και τα μια πανοραμική. Να φαίνεται και το χωριό. Μιλές και γράφει κιόλας. Ναι ρε, κανονικά βίντεο είναι τώρα. Βίντεο, παίρνω τα μούτρα. Θα πάρω και το γατάκι που κρύβεται. Τσάκι. Το ετοίμασες.